Η οργάνωση αυτού του σεμιναρίου για μένα ήταν πάρα πολύ καλή. Με κάλυψε σε όλες τις ανάγκες μου. Ό,τι ήθελα από την πρώτη μέρα μέχρι και σήμερα που είναι η τελευταία μου μέρα. Ό,τι ήθελα το είχα, ποτέ δεν στερήθηκα κάτι και γενικά ήμουν πάρα πολύ ικανοποιημένος σε ό,τι αφορά αυτό το κομμάτι. Είχα όλη την υποστήριξη. Λοιπόν, σε αυτό το σεμινάριο μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Όλη την τεχνογνωσία του που υπάρχει πίσω από ένα παγωτό, τις διαφορές που έχει ένα παγωτό με ένα τζελάτο και τα σορμπέ. Μάθαμε πώς μπορούμε να κάνουμε σορμπέ με ξηρούς καρπούς, με σοκολάτες και με φρούτα. Και για μένα το πιο σημαντικό, που αυτό ήταν που μου κίνησε το ενδιαφέρον από την αρχή, που ήταν και ο λόγος που ήθελα να έρθω εδώ πέρα, είναι ότι έμαθα τι κρύβεται πίσω από π.χ. μια συνταγή. Ότι δεν θα κάτσω απλά να δω ότι θέλει ένα συγκεκριμένο ζάχαρο, θέλει αυτό, θέλει αυτό, θέλει αυτό. Αλλά με τον έρθω εδώ πέρα, κατάλαβα για ποιο λόγο θα βάλουμε αυτό και για ποιο λόγο θα βάλουμε και το παράλληλο υλικό. Για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα και αυτό είναι αυτό που κράτησα από αυτό το σεμινάριο. Ακόμα και από την πρώτη μέρα, με το που τελειώσαμε από εδώ πέρα, όταν είχα πάει σπίτι, είχα κάτσει και είχα ασχοληθεί για το πώς μπορούμε να δουλέψουμε πάνω σε αυτό το λογισμικό και γενικά τις δυνατότητες που μας δίνει όλο αυτό. Και είδα ότι άμα κάτσει πίσω και ασχοληθεί, ακόμα και εγώ που δεν είχα καμία πείρα ούτε στο παγωτό, ούτε στο σορμπέ, ούτε σε τίποτα, γι' αυτό ήρθα κιόλας εδώ πέρα, κατάλαβα ότι μπορεί να έχει άπειρες δυνατότητες και ότι πραγματικά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δηλαδή, εγώ που αυτόν τον καιρό όντως ήθελα και σκεφτόμουν για να κάνω ένα παγωτό, ξέρω εγώ, κάστανο, είδα ότι από εκεί που δεν είχα καμία ιδέα, πώς μπόρεσα να ξεκινήσω από κάτι και αυτό το κάτι μετά να το πάω εκεί που ήθελα εγώ. Οπότε για μένα δεν έχει σημασία άμα είσαι ένας επαγγελματίας, ενώ έχεις ένα δικό σου μαγαζί που είσαι αποκλειστικά μόνο στο παγωτό, ή άμα δουλεύεις σε ένα ζαχαροπλαστείο ή σε ένα εστιατόριο όπως δουλεύω εγώ, δεν έχει να κάνει αυτό. Πιστεύω ότι μπορεί σε όλο το φάσμα ζαχαροπλαστικής και ότι πραγματικά είναι υπέροχο. Δηλαδή, νομίζω δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Για μένα άξιζε και το τελευταίο λεπτό που άφησα εδώ πέρα. Ήταν απίστευτο. Μ' άρεσε υπερβολικά. Τώρα, όσο αφορά το FNA Method, αυτό το λογισμικό που σου προσφέρει αυτή η εταιρεία, στην αρχή, άμα το δει κάποιος, πιστεύω ότι μπορεί να του φανεί λίγο περίεργο, όπως και εμένα. Στην αρχή με το που το είδα δεν κατάλαβα κατευθείαν τι γίνεται. Αλλά με τη σωστή υποστήριξη και άμα σε καθοδηγήσει κάποιος σε όλο αυτό το κομμάτι, για μένα έχει απίστευτες δυνατότητες που ακόμα και εγώ αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι δεν έχω... Μπορεί να μην ξέρω να λειτουργώ αυτό το πράγμα στο 100%, αλλά αυτό που έμαθα μέσα σε 3 μέρες μου έχει δώσει πάρα πολλές δυνατότητες που αυτό που μπορεί να θέλω εγώ να κάνω στο μέλλον θα μπορούσα να το εξελίξω πάρα πολύ δουλεύοντας πάνω σε αυτό το λογισμικό που σου προσφέρει το FNA. Τέλος, αυτό το σεμινάριο θα μπορούσα να πάω επιφύλακτα ότι το προτείνω σε κάποιον, διότι παίρνω τη δική μου περίπτωση που δεν ήξερα τίποτα, γι' αυτό το λόγο ήθελα κιόλας να έρθω και εδώ πέρα, γιατί έψαχνα πάρα πολύ. Έψαχνα συνέχεια σεμινάρια, τα οποία κάποιος που δείχνει παγωτό. Απλά αυτό δεν με ενδιέφερε απλά να πάω και κάποιος να μου πει ωραία, θα κάνεις αυτό, αυτό και αυτό. Με ενδιέφερε να βρω κάποιον, ο οποίος θα μου δείξει τι κρύβεται πίσω από το παγωτό, πίσω από τα υλικά, δηλαδή ό,τι αφορά την τεχνογνωσία, που για μένα είναι το πιο βασικό. Και όποιος ξεκινάει κάτι καινούριο, άμα ξέρει όλο το υπόβαθρο, τι κρύβεται πίσω από το οτιδήποτε, μπορεί για μένα να κάνει μετά ό,τι θέλει. Δηλαδή δεν έχει περιορισμούς, δεν έχει να σκεφτεί άμα δεν το ξέρω ή το οτιδήποτε.
Οπότε σίγουρα θα πρότεινα σε κάποιον να έρθει εδώ πέρα, είτε σε φίλο μου είτε σε οποιονδήποτε θα με ρώταγε, για τον απλό λόγο ότι μαθαίνεις τεχνογνωσία, που για μένα είναι από τα πιο βασικά πράγματα και ότι με αυτό πας παρακάτω.